Φίλες και φίλοι, σήμερα στο newsseat.com.cy θα συζητήσουμε με τον κύριο Ζήνο Ναντζάρα, διεθνολόγο από το Πανεπιστήμιο του Warwick στην Αγγλία, για τα ζητήματα που αφορούν την κρίση, την αστάθεια στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Κύριε Ναντζάρα, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε να υπάρχει μια ιδιαίτερη κινητικότητα και όξιση των αντιπαραθέσεων εντός των κρατών, όσο και μεταξύ πολλών διεθνοδρόντων στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Με αποκορύφωμα βεβαίως το ξέσπασμα των αραβικών εξεγέρσεων. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει? Καταρχήν, το φαινόμενο των αραβικών εξεγέρσεων, τις οποίες καλό είναι να μην ονομάζουμε επαναστάσεις, έτσι αποτελεί μια νέα εποχή για τις διεθνείς σχέσεις, καθώς δίνει μια καινούργια σημασία στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, της ευρύτερης Μέσης Ανατολής. Δίνει ιδιαίτερη σημασία στη Βόρεια Αφρική, η οποία μέχρι τώρα ήταν συνδεδεμένη με τη Μέση Ανατολή και την περιοχή της Λεβαντίνης, και έτσι δείχνει και τις δυνατότητες και τις αδυναμίες των διεθνών φρόντων, όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Ρωσία, η Κίνα. Δείχνει τα συμφέροντα τους, όπως εκφράζονται μέσα από την διαχείριση των κρίσεων στη Μέση Ανατολή. Και μας οδηγεί έτσι, βέβαια δεν έχουμε δει ακόμα την έκφραση της όλης κατάστασης, αλλά μπορούμε να βάλουμε κάποια συμπεράσματα όσον αφορά τόσο περιφερειακούς δρόντες όπως η Τουρκία, το Ιράν, το Ισραήλ για παράδειγμα, όσο και διεθνείς δρόντες όπως η ΙΠΑ, η Ρωσία, η Κίνα. Βέβαια είναι μεγάλο ζήτημα, μπορούμε να το αναλύσουμε αν θέλετε περισσότερο. Βεβαίως. Τους τελευταίους ειδικότερα μήνες παρακολουθούμε το κέντρο βάρους να μεταφέρεται σε Τουρκία και Αίγυπτο, όπως πολύ καλά έχετε επισημάνει. Μπορείτε επιγραμματικά να μας εξηγήσετε τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτές τις δύο χώρες? Τι γίνεται στην Τουρκία? Στην Τουρκία υπάρχουν διάφορα ζητήματα, όπως είναι το ζήτημα, για παράδειγμα, που συζητείται για ένα νέο σύνταγμα. Παράλληλα, είναι η μια διαδικασία για να επιληθεί το κουρδικό ζήτημα εντός της Τουρκίας. Αλλά έχουμε παράλληλα και τις κοινωνικές, μια κοινωνική αναταραχή όσον αφορά κάποιες διαδηλώσεις που είχαν γίνει στις αρχές του καλοκαιριού και είχαν συνεχίσει. Έχουμε μια αναζωπήρωση τώρα που είχε ξεκινήσει από το πάρκο Γκέζι και αφορούσαν αντίσταση κοινωνική σε πολιτικές του κράτους, αλλά και έτσι μια γενική αυταρχικοποίηση την οποία περνά τώρα η Τουρκία σε επίπεδο πολιτικών και κυβερνητικών. Στην άλλη όχθη, στην Αίγυπτο, είχαμε το πραξικόπημα του στρατού κατά της μουσουλμανικής αδερφότητας, το οποίο είχε ρίξει τον πρόεδρο Μόρση. Είχαμε μαζικές διαδηλώσεις, γύρω στα 30 εκατομμύρια είχαν μπει κάποιοι ότι είχε φτάσει, και βλέπουμε έτσι μια μεγάλη αναταραχή μεταξύ, στα πρόθυρα εμφυλίου πολέμου, θα μπορούσε να πει κανείς, μεταξύ οπαδών της μουσουλμανικής αδερφότητας και οπαδών του στρατού ή κοσμικών ομάδων, οι οποίοι και οι δύο θέλουν την εξουσία, και η οποία κατάσταση, δημιουργεί μια νέα δυναμική όσον αφορά τόσο τις εσωτερικές κοινωνικές και πολιτικές καταστάσεις στην Αίγυπτο, αλλά όσον αφορά και την εξωτερική πολιτική της Αιγύπτου στην περιοχή, η οποία θα υπάρξει σημαντική στο μέλλον σε σχέση και με πώς η Αίγυπτος θα αντιμετωπίζει άλλες χώρες της περιοχής όπως το Ισραήλ και η Τουρκία, αλλά και πώς η Τουρκία αντίστοιχα θα αντιμετωπίσει αυτές τις αλλαγές. Μάλιστα. Κύριε Ναντζάρα, κεφάλαιο Συρία. Καθεστώς Άσαντ και χημικά όπλα, αντιπολιτευόμενοι αντάρτες και ξένες μυστικές υπηρεσίες, ενέργεια και επανακαθορισμός ισχύως στην περιοχή. Τι αληθεύει και τι όχι? Ποια είναι τα πραγματικά δεδομένα με βάση τα όσα έχουμε δει μέχρι στιγμής? Κοιτάξτε, υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση για το τι είναι αλήθεια και τι όχι, και η πραγματικότητα είναι ότι κανένας δεν ξέρει ούτε τι πραγματικά συμβαίνει μέσα στη Συρία, ούτε τους πραγματικούς λόγους πίσω από τους οποίους οι διεθνείς δυνάμεις θέλουν να επέμβουν. Ή τέλος πάντων γιατί θέλουν να διατηρήσουν το καθεστώς Άσαντ στην εξουσία κάποιες άλλες δυνάμεις. Να πούμε καταρχήν ότι εσωτερικά ο πρόεδρος Άσαντ έχει τον έλεγχο επί της τέλος πάντων
θρησκευτικής ομάδας των Αλαουιτών, η οποία έχει και τον έλεγχο επί του στρατού και γι' αυτό είναι πολύ δύσκολο να ανατραπεί η εξουσία του. Έχουμε επίσης άλλες ομάδες που λαμβάνουν μέρος σε αυτήν τη σύγκρουση την εσωτερική, όπως είναι οι Κούρδοι, όπως είναι η Αλ-Κάιντα και το μέτωπο Al-Nusra, το οποίο είναι θρησκευτικό, ισλαμιστικό, εξτρεμιστικό μέτωπο. Έχουμε επίσης τον Ελεύθερο Συριακό Στρατό, ο οποίος αποτελείται από διάφορες δυνάμεις, όπως είναι κοσμικοί αντάρτες, όπως είναι θρησκευτικοί αντάρτες, δηλαδή έχουν προσχωρήσει σε αυτόν αρκετές δυνάμεις. Και έχουμε και μια σύγκρουση όχι μόνο με αυτών των δυνάμεων με το καθεστώς Ασάντ, αλλά και αυτών των δυνάμεων μεταξύ τους. Δηλαδή έχουν αναφερθεί συγκρούσεις μεταξύ Κούρδων και της Αλ-Κάιντα, έχουν αναφερθεί συγκρούσεις ακόμα και μεταξύ Κούρδων. Έχει υποθεί ότι κάποιοι Κούρδοι έχουν πάει με το μέρος του Ασάντ, κάποιοι άλλοι όχι. Αυτά δεν είμαστε σίγουροι τι ισχύει και τι όχι. Πέραν από αυτό, υπάρχουν τα συμφέροντα τα δυτικά στη Συρία, τα οποία έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι αν ανατραπεί το καθεστώς Ασάντ, σημαίνει ότι το Ιράν χάνει έναν πολύ σημαντικό παίκτη στην περιοχή. Το Ιράν, κατά την άποψή μου, είναι και ο στόχος τέλος πάντων αυτής της όλης δυτικής στρατηγικής, διότι τα πυρηνικά όπλα του Ιράν αποτελούν τη μέγιστη απειλή στην περιοχή για τα δυτικά συμφέροντα και συνεπώς ένας δορυφόρος του Ιράν στην περιοχή, ένας πολύ δυνατός σύμμαχος που είναι η Συρία, πρέπει να πέσει. Ταυτόχρονα έχουμε και τη λιβανέζικη συρική οργάνωση, την στρατιωτική τη Χεσμολά, η οποία έχει σταθεί στο πλευρό του Ασάντ σε αυτή τη διαδικασία, η οποία είναι και αυτός ένας δρόντας, τον οποίο οι ΗΠΑ και οι άλλες δυτικές δυνάμεις θα θέλαν να αποδυναμώσουν. Τώρα, εκτός από αυτά, υπάρχουν και ενεργειακά ζητήματα. Το 2009, για παράδειγμα, το Κατάρ είχε προτείνει τη δημιουργία ενός αγωγού που θα περνούσε μέσα από Σαουδική Αραβία, Ιορδανία, Συρία, θα κατέβηκε Τουρκία και από εκεί και πέρα ίσως στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρώπη. Η Συρία δεν είχε δεχτεί. Το οποίο είναι κάτι σημαντικό για να λάβουμε υπόψη όσον αφορά το τι θα θέλαν οι σύμμαχοι της Δύσης στην περιοχή, όπως είναι το Κατάρ και η Σαουδική Αραβία, για παράδειγμα, αλλά και η Τουρκία, και πώς η Συρία είχε μπει εμπόδιο σε αυτά τα σχέδια. Ταυτόχρονα η Συρία, στον αντίποδα αυτού του έργου, έχει υπογράψει τη δημιουργία ενός άλλου αγωγού της τάξης των 10 δισεκατομμυρίων δολαρίων, ο οποίος θα ξεκινούσε από το Ιράν, Ιράκ, Συρία και μετά ίσως και πάλι να κατέληγε στην Ευρώπη. Οπότε φαίνεται ότι από τη μία έχουμε δυτικά συμφέροντα τα οποία εκφράζονται μέσα από περιφερειακούς δρόντες και από την άλλη έχουμε μη δυτικά συμφέροντα όπως είναι τα ρωσικά, τα ιρανικά, τα οποία και πάλι εκφράζονται μέσα από άλλους δρόντες της περιφέρειας όπως είναι η Συρία. Οπότε έχουμε τόσο κοινωνικά, πολιτικά, εθνοτικά ζητήματα στην κρίση της Συρίας, όσο και γεωπολιτικά και γεωστρατηγικά ζητήματα ενεργειακής ασφάλειας και οικονομικά, τα οποία είναι εξίσου σημαντικά. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η ανάλυση που μας κάνατε, κύριε Τζάρα, σε αυτό το σημείο. Βασιζόμενος σε αυτά που λέτε, που μας έχετε μόλις αναλύσει, προκύπτει και το ερώτημα για την Τουρκία. Για το ποιος είναι ο ρόλος της Τουρκίας στην κρίση της Συρίας, για τον οποίο έχουν ακουστεί διάφορα. Ένα από αυτά είναι η πιθανότητα για ίδρυση κουρδικού κρατηδίου, κάτι το οποίο φαινομενικά θα ήταν μια εξαιρετικά αρνητική εξέλιξη για τα τουρκικά συμφέροντα στην περιοχή, πάντα ορθολογικά κρίνοντας και αναλύοντας. Ποιος είναι τελικά ο ρόλος της Τουρκίας και ποια είναι τα συμφέροντα που καθορίζουν τη δράση της, τα επόμενα της βήματα. Ναι, ο ρόλος της Τουρκίας είναι πραγματικά, εκτός από πολύ σημαντικός και ενδιαφέρον, έχει ρόλο κλειδί η Τουρκία σε αυτή την περίπτωση, σαν εκφραστής δυτικών συμφερόντων από τη μία, αλλά από την άλλη έχει και τα δικά της συμφέροντα, τα οποία προσπαθεί να διασφαλίσει και να διαφυλάξει μέσα από αυτή την κατάσταση. Είναι σημαντικό να σκεφτούμε το πώς είχε ξεκινήσει η Συριακή κρίση και το πώς ήταν η τουρκική στάση στην αρχή, όταν η τουρκική κυβέρνηση είχε κάνει περίπου 8 με 9 μήνες να καλέσει ανοιχτά τον Ασάντ να κατεβεί από την εξουσία, δηλαδή να αποχωρήσει. Και σε αυτήν την περίοδο είχε απλά ζητήσει από τον Ασάντ να κάνει μεταρρυθμίσεις, να ανταποκριθεί στις ανάγκες του λαού και ούτω καθεξής. Και αυτό είναι διότι η Τουρκία είχε πολύ, μετά από το 1999 και την κρίση που υπήρξε μεταξύ τους,
είχε αναπτύξει πολύ καλές θετικές σχέσεις μαζί με τη Συρία, οικονομικές, εμπορικές, διπλωματικές, σε ζητήματα άλλα σε διάφορους τομείς. Οπότε σε μια φάση όπου η Συρία δεν ήταν σίγουρο κατά πόσο θα νικούσε η πλευρά του Άσαντ ή η πλευρά των ανταρτών των εμφύλιων πολέμων, η Τουρκία αποφάσισε να κρατήσει τη στάση της λίγο διπλωματικά προς το μέρος του Άσαντ, ώστε να δει την έκβαση της κατάστασης. Από ένα σημείο και μετά, όταν έφτανε κάπως η κατάσταση στο απροχώρητο, αποφάσισε η Τουρκία να λάβει, όπως είπε, τέλος πάντων, να πάει με το μέρος της ιστορίας. Δηλαδή με τα δικαιώματα του λαού κτλ. Από εκεί και πέρα η Συρία αποτελεί έναν υπαρξιακό, θα έλεγα, πρόβλημα για την Τουρκία μέσω του κουρδικού ζητήματος. Στη Συρία, όπως και στην Τουρκία, στο Ιράν και στο Ιράκ υπάρχουν μεγάλοι κουρδικοί πληθυσμοί, οι οποίοι εκφράζονται μέσα από κινήματα. Έχουμε στην Τουρκία το κουρδικό κόμμα των εργατών, το PKK, το οποίο είναι ένα αυτονομιστικό κίνημα, και έχουμε στη Συρία το αντίστοιχο κόμμα Δημοκρατικής Ένωσης, το οποίο είναι ιδεολογικά συγγενικό του PKK. Το Δημοκρατικό Κόμμα Ένωσης, λοιπόν, στη Συρία εκφράζει ενόπλος τον αγώνα των Κούρδων ανταρτών για τη δημιουργία ενός ενιαίου Κουρδιστάν, το οποίο θα αποτελείται από περιοχές της Συρίας, της Τουρκίας, του Ιράν και του Ιράκ. Τώρα, η Τουρκία έχει τα τελευταία χρόνια ξεκινήσει μια καμπάνια, να το πούμε, προσέγγισης αυτών των κουρδικών πληθυσμών, ξεκινώντας από το βόρειο Ιράκ. Είχε εκμεταλλευτεί τη ρήξη μεταξύ βόρειου Ιράκ, του Ερμπίλ δηλαδή, και της Βαγδάτης σε ζητήματα ενεργειακά αλλά και συνταγματικά, ούτως ώστε να το φέρει με το μέρος της για να έχει η ίδια η Τουρκία ενεργειακά συμφέροντα και συμφέροντα όσον αφορά την ασφάλεια, για το ότι έναν τέτοιο Κουρδιστάν δεν θα δημιουργήσουν, το οποίο θα έρχονταν ενάντια στα δικά της συμφέροντα στην περιοχή. Τώρα, έχει προσπαθήσει κάπως να κάνει αυτόν και με τους Σύρους αντάρτες, με τους Κούρδους αντάρτες στη Συρία. Όμως η κατάσταση είναι λίγο πολύ ρευστή όσον αφορά αυτό το ζήτημα, καθώς δεν ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει, με ποιους στηρίζουν ακριβώς οι Κούρδοι και ποιους όχι, πώς είναι στη μια πλευρά, πώς είναι στην άλλη. Υπάρχει συγκέντρωση Κούρδων στη Συρία στο βορειοανατολικό άκρο της Συρίας, το οποίο υποτίθεται θα αποτελούσε το δυτικό μέρος του μεγάλου, όπως λέγεται, Κουρδιστάν. Λέγεται ότι ελέγχεται αυτό το κομμάτι από Κούρδους. Λέγεται ότι η Αλ-Κάιντα συγκρούεται με τους Κούρδους σε αυτό το κομμάτι, και περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι η έκβαση αυτής της κατάστασης, διότι πραγματικά, αν όντως οι Κούρδοι καταφέρουν μετά από μια επέμβαση ίσως να δημιουργήσουν έναν κρατήδιο μέσα στη Συρία κουρδικό, σημαίνει ότι η Τουρκία θα βρεθεί ενώπιον ενός μεγάλου προβλήματος, παρόμοιου με το πρόβλημα που ήταν το βόρειο Ιράκ για την ίδια, και ίσως πάλι προσπαθήσει να προσεγγίσει το δυτικό Κουρδιστάν, αλλά χωρίς να ξέρουμε σίγουρα τι θα θέλουν οι Κούρδοι εκείνη τη στιγμή, μετά από μια σύγκρουση τέλος πάντων στη Συρία, όπου θα ίσως να πιστεύουν ότι μπορούν να αποκτήσουν περισσότερα δικαιώματα από όσα είχαμε μέχρι στιγμής. Πολύ λοιπόν, και με πολύ ιδιαίτερους ρόλους ο καθένας στην συμμετοχή και την εξέλιξη των ευρύτερων γεγονότων που άπτονται της κρίσης. Θεωρείτε πως οι εξέλιξεις των γεγονότων στη Συρία μπορούν παράλληλα ενδεχομένως να επηρεάσουν και την Κύπρο, και αν με ποιους τρόπους? Έχουν λεχθεί και γι' αυτό πάρα πολλά, κυρίως κινδυνολογίες, αν μου επιτρέπετε να πω, από πλευράς όχι μόνο Κυπρίων, αλλά και διεθνών μέσων μαζικής ενημερώσης, τα οποία έχουν πει ότι ο Άσαντ θα ρίξει στην Κύπρο χημικά όπλα, βαλιστικούς πυράβλους και ούτω καθεξής. Δεν είναι εντελώς εκτός πραγματικότητας το σενάριο αυτό, απλά είναι πολύ δύσκολο λόγω της γεωγραφικής απόστασης που έχουν να καλύψουν τέτοια όπλα και τέτοιοι πύραυλοι, ας πούμε. Αλλά και για μένα θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι πως αν μια επέμβαση γίνει στη Συρία, τότε το πρώτο πράγμα που θα απασχολεί τη Συρία δεν είναι να βομβαρδίσει την Κύπρο. Είναι να αντιμετωπίσει στόχους στην Τουρκία, στόχους στο Ισραήλ,
αεροπλανοφόρα αμερικανικά στην Ανατολική Μεσόγειο. Οπότε, δεδομένου ότι και οι Βρετανοί είπαν ότι οι βάσεις θα χρησιμοποιηθούν τέλος πάντων για περισσότερο σκοπούς ανεφοδιασμού, ίσως ή για μη επιθετικούς σκοπούς, τότε επικοινωνιακά τουλάχιστον η Κύπρος είναι κάπως καλυμμένη. Λόγω της θέσης της Κυπριακής κυβέρνησης, η οποία είπε ότι η Κύπρος δεν θα εμπλακεί σε επιθέσεις κατά της Συρίας. Οπότε σε αυτόν το επίπεδο είμαστε κάπως καλυμμένοι. Σε ένα άλλο επίπεδο, αυτών των ασύμμετρων απειλών, η Κύπρος δεν μπορεί κανένας να μας εγγυηθεί ότι δεν θα υπάρξουν προβλήματα. Δηλαδή, εξτρεμιστικά κινήματα στη Συρία, τα οποία θεωρήσουν ότι οι βάσεις, για παράδειγμα, οι αγγλικές ή η ίδια η Κύπρος έπαιξε κάποιο ρόλο στο να βομβαρδιστεί η Συρία και να υπονομευτούν οι δικοί τους στοχοί, τότε μπορεί, χωρίς κάποιος να ξέρει, ιδεολογικά φορτιζόμενες αποφάσεις να φέρουν κάποια κινήματα στην Κύπρο, τα οποία να κάνουν κάποιες επιθέσεις τρομοκρατικές και ούτω καθεξής, το οποίο και πάλι θεωρώ μακρινό σενάριο με βάση τα δεδομένα που έχουν αυτή τη στιγμή στα χέρια μας. Από εκεί και πέρα το μέλλον θα δείξει και ελπίζω να μην δείξει κάτι κακό. Μάλιστα. Κύριε Τζιάρα, θα ήθελα να σας ρωτήσω σε μια κατακλείδα στη συζήτησή μας πώς κρίνετε τους μέχρι στιγμής χειρισμούς της Κυπριακής Δημοκρατίας στο ζήτημα και ποια θεωρείτε ότι θα έπρεπε ή πρέπει να είναι στους επόμενους μήνες η στάση που θα κρατήσει η Κυπριακή Δημοκρατία προς το όλο ζήτημα της Συρίας. Ναι, πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι η κυβερνητική πολιτική μέχρι αυτή τη στιγμή με έχει κάπως εκπλήξει για τον εξής λόγο. Ότι η κυβέρνηση του Δημοκρατικού Συναγερμού είναι ιδεολογικά, αν θέλετε, φιλική και προς μια ένταξη στη σύμπραξη για την ειρήνη και συνεπώς είναι πιο μια φιλοδυτική κυβέρνηση, να το πούμε γενικά. Φιλικά προσκύμενη προς το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση βεβαίως κτλ. Οπότε από αυτήν την άποψη είναι κάπως αξιοθαύμαστο το ότι είχαμε μια συγκρατημένη στάση όσον αφορά τις δυτικές πρωτοβουλίες για πιθανή επέμβαση στη Συρία. Δηλαδή θα μπορούσαν κάλλιστα να είναι πολύ πιο ανοιχτοί και πολύ πιο δεκτικοί σε μια τέτοια επέμβαση. Βέβαια, αντιλαμβάνομαι ότι η γεωγραφική μας θέση δεν αφήνει και πολύ χώρο για ιδεολογικά φορτισμένες πολιτικές και ότι καλεί έτσι έναν ορθολογισμό. Από εκεί και πέρα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο κ. Κασουλίδης, είχε εξισώσει σε δηλώση του την άμυνα των βάσεων με την άμυνα της Κύπρου. Από τη μία, η άμυνα της Κύπρου είναι εννοείται σχετιζόμενη με την άμυνα των βάσεων σε ένα σημείο. Από την άλλη όμως, η άμυνα των βάσεων θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν θα πρέπει να είναι τόσο πολύ σχετιζόμενη με την άμυνα της Κύπρου. Δηλαδή, οι αποφάσεις, καθώς είναι κυρίαρχες βάσεις, οι αποφάσεις των βάσεων δεν θα πρέπει να είναι συνδεδεμένες με την κυριαρχία και τις πολιτικές της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οπότε, σε έναν άλλο επίπεδο, η κυβέρνηση παίζει έναν διπλωματικό παιχνίδι, προσπαθώντας να είναι προσεκτική όσον αφορά τις επιπτώσεις που θα μπορούσε να έχει μια επέμβαση της Συρίας στην Κύπρο, χωρίς όμως να θέλει να θυσιάσει τη φιλοδυτική της, ας πούμε, ρητορική και την υποστήριξη της έστω εμέσως και στο επικοινωνιακά ως έναν βαθμό προς αυτές τις δυνάμεις και προς τις αποφάσεις που θα πάρουν μελλοντικά, ίσως στο προσεχές μέλλον για το ζήτημα της Συρίας. Πολύ ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη σημερινή σας παρουσία εδώ και ευελπιστώ να ανανεώσουμε το ραντεβού μας σε κατοπινό στάδιο να τα συζητήσουμε ξανά. Βεβαίως, να είστε καλά. Να είστε καλά.